Άρθρο 9 της τροπολογίας 1360. Ναυάγιο. Ρώτησα τον κύριο Υπουργό, τον κύριο Κικίλια, τον αρμόδιο Υπουργό Τουρισμού, τι πάει να κάνει. Θυμίζω, το Δεκέμβρη έλεγε ότι με αυτή την επιτροπή που συστήνει λύνει όλα τα προβλήματα. Προστατεύεται το ναυάγιο. Το σπουδαίο αυτό σημείο της χώρας μας και του πλανήτη. Πραγματικά. Αλλά έγινε τίποτα. Τον κάλεσα, το ρώτησα να μας πει τι έργο έχει παράξει η Επιτροπή. 6 μήνες τώρα, 7. Δεν απάντησε, δεν είπε τίποτα. Και τώρα τι κάνει, φέρνει διάταξη για να κάνει απευθείας αναθέσεις η Επιτροπή. Απευθείας αναθέσεις λοιπόν. 6 μήνες μετά την ίδρυση, έτσι θα λυθούν τα προβλήματα. Τώρα, προεκλογικά, με απευθείας αναθέσεις. Και τι άλλο, πάλι το μπαλάκι στις υπηρεσίες. Υποχρεούνται οι αρμόδιες γενικές διευθύνσεις του Υπουργείου να συνδράμουν το έργο της Επιτροπής. Πάλι οι δημόσιοι υπάλληλοι θα βγάλουν τα κάστανα από τη φωτιά. Τότε τι ρόλο έχει η Επιτροπή, για να κάνει απευθείας αναθέσεις? Δεν λειτουργεί έτσι το δημόσιο, κύριε Βορίδη. Έχετε μια εντελώς διαφορετική αντίληψη, αντίθετη όχι μόνο με τη δική μας λογική, αλλά με το κράτος δικαίου